αξιοπρεπές, δηλαδή εγώ δεν κατηγορώ, διότι είμαστε πολύ αξιοπρεπές. Γιατί αλλιώς θα σου λέγαμε παίρνω πρώτα για να πάρεις μετά. Είναι μόνο που είναι Γεια σου, Λέαλε. Λέανδρο, να καπνίσουμε. Αλλά κάνεις μικρή. Πρόεδρε, σε λίγα λεπτά να βάλεις καμπανάκι. Σε λίγα λεπτά και λέει και νωρίτερα. Σε λίγα λεπτά γιατί ξέρεις, επειδή ξέρω στο σπίτι μας είναι από το παλιό στεροσκοπείο. Από κάτω η Αγία Μαρίνα. Η Αγία Μαρίνα είναι πιο κάτω, είναι λίγο πιο δεξιά και πίσω. Ναι, η Αγία Μαρίνα, πάρα πολύ ωραία εκκλησία. Είναι εκκλησία όμως. Να σου πω, θυμάσαι ένα φιλίο ο Καζάκος, τότε πλέκτος και τα 50 στο τέλος μας. Θα σε πάτη να σε πληρώσω και εγώ τι. Όχι, πρέπει να το ποτάσω να μου φέρνει το μικρόφωνο και δεν μου το φέρνει. και άλλα λεφτά. 1250. Θα κρατήσει την περιουσία, την αφήσεις, ένα σύμβαση. Δηλαδή, είναι 345. Αγορίνα μου εσύ.
όταν είναι να τραγούδια μια πρόταση τεράστια ένας αρχαίος. Ένας αρχαίος και είχε μια πρόταση τεράστια. Ο Βασιακώστας μίλαγε έτσι και του λέγαμε ότι είσαι σαν τον... ο Ηράκλειτος. Ο Ηράκλειτος. Όσο είναι το πάρουν και φύγουν όλα αυτά τώρα για τους συμφώνιους. Είναι το μικρόφωνο. Δεν περνάει. Παρακαλώ, δεν ακούγεται. Ναι, ακούτε. Κάπως καλύτερα. Εντάξει. Είπαμε και του Χρήστου να μην μείνεις. Μου επιτρέπετε, σας παρακαλώ. Δεν θα κάνετε να πέσετε πολύ. Κύριε καθηγητέ, μεταξύ μας έχουμε τον κύριο Μπενάκη. Ο κύριος Μπενάκης μόλις προλίγου έμαθα ότι σε ένα μήνα κλείνει τα 84 του χρόνια. Είμαι σίγουρος ότι έχουμε για πολλά χρόνια ακόμα κοντά μας. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνεπάρχοντες, θα πάρω το ματσαριάδι. Η παρουσία σας στην κατεύθυνση συγκέντρωσή μας υποδηλεί την ιδιαίτερη χαρά που έχουμε όλοι μας όταν βρισκόμαστε μεταξύ των πλέον αγαπητών φίλων της νιώτης μας. Δικαιολογημένα επομένως, εν μέσω έκδηλης εφορίας, απευθύνω και φέτος τον εκ μέρους του επίτιμου Προέδρου του Συλλόγου μας, Βασιλέως Κωνσταντίνου, όσο και εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου, τις θερμότερες ευχές για τον καινούργιο χρόνο. Κάθε ευτυχία και χαρά στις οικογένειες όλων μας. Για τον καινούργιο χρόνο, που συνεπία των συγκυριών της εποχής μας, εμφανίζεται συνεφιασμένος με πλήστα όσα προβλήματα. Η επιδεινούμενη συρρίκνωση της οικονομίας της πατρίδας μας, όπως και η επαυξανόμενη ανεργία, δημιουργεί ιδιαίτερα προβλήματα τα οποία ήδη βιώνουμε και τα οποία δυστυχώς θα επιδεινωθούν όπως προβλέπεται στο μέλλον. Εν ώψη όλων αυτών των δυσχεριών, το Διοικητικό Συμβούλιο αναλαμβάνει την πρωτοβουλία να δραστηριοποιηθεί καταβάλλοντας κάθε δυνατή προσπάθεια προκειμένου η αλληλεγγύη μεταξύ των μελών του Συλλόγου μας στη δυνατόν μεγαλύτερη ευρεία της μορφή να αποβεί καθοριστική προκειμένου να ευεργετηθούν όλα τα μέλη του Συλλόγου μας. Σύντομα θα λάβετε τον προτινόμενο τρόπο υλοποίησης της προθέσεως αυτής του Διοικητικού Συμβουλίου, ενώ κάθε αντίστοιχη σκέψη ή ουδήποτε μέλους του Συλλόγου μας θα είναι το ιδιαίτερα ευπρόσδεκτη και σας διαβεβαιώνω πως θα τύχει της ιδιαίτερης προσοχής του Διοικητικού Συμβουλίου.
λαμβάνοντας υπόψη τα κοινά βιώματα των μελών μας, τα συναισθήματα που τρέφουμε προς αλλήλους, ως και τις αρχές του συλλόγου μας, πιστεύουμε ότι η εν λόγω προσπάθεια θα τύχει της αμέριστης συμπαραστάσεώς μας και εμπράκτως θα συνεισφέρουμε τη βοήθειά μας σε όποιον από τα μέλη μας την ζητήσει, προκειμένου τελικώς να ωφεληθούν όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Εξαρτάται από εμάς, όλα τα μέλη του Συλλόγου. Παρακολουθείτε και την γράφτε έχει ιδιαίτερο νόημα. Επειδή ειδικός επιτυχής θα πρέπει να δοθεί κάποιο ιδιαίτερο νόημα εν ώψη της σοβαρότητας της καταστάσεως, πραγματικά ελπίζουμε ότι οι πάντες θα συνδράμουν προς αυτή την κατεύθυνση, προκειμένου τελικώς, και ειλικρινά πιστεύω ότι μπορούμε να επιφέρουμε κάποιο ιδιαίτερα θετικό αποτέλεσμα και να μπορέσουμε να καλύψουμε προβλήματα μελών του συλλόγου μας, μεταξύ μας, δεδομένου ότι, όπως και προλίγου ανέφερα, συναισθηματικά τουλάχιστον είμαστε ιδιαίτερα συνδεδεμένοι μεταξύ μας. Όπως σας είπα, δεν θα σας κουράσω περισσότερο. Απλώς και μόνο θα ήθελα να σας πω για όσους ενδιαφέρονται για αυτό το περιβόητο ημερολόγιο. Τύχει να εξαντληθεί, εάν κανένας εξακολουθεί να ενδιαφέρεται και δεν έχει πάρει, μπορεί να απευθυνθεί στον κύριο Κασιμάκη, στον Ταμείο. Και επί τη ευκαιρία φυσικά δεν θα πρέπει να παραλείψουμε να ευχαριστήσουμε για άλλη μια φορά τον συναπόφητο, τον Λεωνίδα τον Ασημακόπουλο, που μας διέθεσε για άλλη μια χρονιά αυτή την όμορφη αίθουσα. Συνέδραμα προκειμένου να υλοποιηθεί αυτή η συγκέντρωσή μας και πρωτίστως να ευχαριστήσω όλους εσάς που δια της παρουσίας σας αποδεικνύεται ότι η ύπαρξη του συλλόγου μας αξίζει να συνεχίζει να υφηγείται. Σας ευχαριστώ πολύ. Πρώτη σκοπή στις πίτες θα ήθελε κανείς να πει δύο κουβέντες. Σίγουρα, κανένας. Όπως κάθε χρόνο, ο τυχερός που θα πάρει το νόμισμα στις πίτες θα προκύψει δια της κληρώσεως. Και προτείνω, όπως κάθε χρόνο, εδώ πέρα έχουμε δίπλα μας την Δεσποινίδα Μουστάκα, η οποία θα κληθεί να κάνει την επιλογή του κλήρου.
Έχει διαπανταστές. Αλλά είναι... Εγώ, να πώς πόντους είναι η Μελίνα. Λέει εσύ. Έβαλες και ένα παραπάνω. Τώρα θα σου δώσω Στο ασανσέρ